είναι σε διάφορα μεγέθη, ας πούμε, και σε 5 κιλά, και σε 7, και σε 10, και σε 15, και σε 3, και σε μονόκιλα, φυσικά. Αλλά πιο πολύ. We should now start with our key speakers. Some of the speeches will be in Greek, and some of them will be in English. And we will start with Mr. Yorgo Luli Karai. Mr. Karai is from Albania. He's a businessman active in Albania and in Greece. Καλησπέρα. Αξιότιμοι εκπρόσωποι του διπλωματικού σώματος και επιχειρηματίες, αξιότιμοι συμμετέχοντες, θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά το προξενικό σώμα της Θεσσαλονίκης και το εμπορικό και το βιομηχανικό επιμελητήριο για την πρόσκληση και τη διοργάνωση του Money Show. Είναι τιμή μου να παρευρεθώ σε μια τόσο σημαντική εκδήλωση όπως αυτή. Είμαι ο Γιώργο Λούλη Καράη, ιδιοκτήτης της εταιρείας Νέα Star Fruit ΕΠΕ, με κύρια δραστηριότητα εξαγωγή νοπών, φρούτων και λαχανικών, με έδρα τη Σκύδρα του νομού Πέλλας. Η περιοχή της Σκύδρας, με το μεσογειακό κλίμα που έχει, αποτελεί το κατάλληλο μέρος για την παραγωγή νοπών φρούτων και ιδιαίτερα κεράσια, ροδάκινα και νεκταρίνια. Μία περιοχή με έντονο το παραγωγικό στοιχείο για πάνω από 60 χρόνια, από όπου γίνονταν και γίνονται οι περισσότερες εξαγωγές. Βρίσκομαι στην Ελλάδα και συγκεκριμένα στη Σκύδρα από το 1991, ερχόμενος ως μετανάστης από την Αλβανία, αναζητώντας ένα καλύτερο μέλλον, προερχόμενος από μια χώρα που μόλις είχε βγει από το κομμουνιστικό καθεστώς. Αρχικά, για περίπου 9 χρόνια, δραστηριοποιήθηκα ως εργάτης σε επιχειρήσεις επεξεργασίας νοπών και βιομηχανικών προϊόντων. Έπειτα, το 2000, με τη στήριξη του τελευταίου μου εργοδότη, άρχισα την ατομική μου δραστηριότητα στην Αλβανία, ιδρύοντας με τα αδέρφια μου την εταιρεία AgroFruit, με έδρα τη κεντρική λαχαναγορά Τιράνο, με σκοπό να εξάγω τα ελληνικά προϊόντα στην πατρίδα μου. Για μία πενταετία περίπου, η συνεργασία με διάφορες ελληνικές εταιρείες του χώρου εξήγαγαν νοπά φρούτα και λαχανικά από την Ελλάδα στην Αλβανία. Τα τελευταία χρόνια η Αλβανία έχει εισέλθει σε τροχιά ραγδαίας ανάπτυξης στους τομείς του τουρισμού και στην εξαγωγική δραστηριότητα νοπών φρούτων και λαχανικών προς όλη την Ευρώπη και σε πολλές χώρες της Ανατολής. Ιδιαίτερο φόρος των επιχειρήσεων έχει μειωθεί κατά μεγάλο ποσοστό, γεγονός που δίνει τη δυνατότητα περιττέρω ανάπτυξης και εξέλιξης. Από το 2000 μέχρι το 2015, η φορολόγηση ήταν στα 7,5% για τις μικρές επιχειρήσεις κάτω από 57.000 ευρώ και στα 15% για τις μεγάλες επιχειρήσεις. Από το 2016 μειώθηκε στα 5% για την πρώτη κατηγορία και έμεινε σταθερή, δηλαδή 15% για τη δεύτερη. Αντίθετα με την Ελλάδα, η φορολόγηση των επιχειρήσεων παραμένει σε υψηλό επίπεδο από 22% έως 45%. Αυτός είναι ένας βασικός λόγος για την εμπιστοσύνη που εμπνέει πλέον η αλβανική αγορά στον ευρωπαϊκό και διεθνή χώρο. Υπάρχει μεγάλη άνοδος στις εξαγωγές και σε διάφορους κλάδους του τριτογενούς τομέα της οικονομίας και ιδιαίτερα στο τουρισμό και στην ανοικοδόμηση με βασικό παράγοντα στήριξη του αλβανικού κράτους σε συνάρτηση με τα ευρωπαϊκά προγράμματα. Είναι πλέον φανερά ότι οι αλβανικές αρχές κάνουν μεγάλη προσπάθεια ώστε το συντομότερο δυνατόν να αποτελεί η χώρα μας ένα ακόμη έτερο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτή τη στιγμή η εταιρεία μας στην Αλβανία έχει μια αγαστή συνεργασία με εταιρείες από διάφορες περιοχές της Αλβανίας που παράγουν ικανοποιητικές ποσότητες νοπών φρούτων και λαχανικών, αποτελώντας σημαντικά παραδείγματα στην εξέλιξη αυτής. Το έτος 2005 αποτελεί για μένα σταθμό στην επιχειρηματική μου δραστηριότητα, καθώς μαζί με το συνεταιρό μου, Κοκονός Ηλίρ,
αποφασίσαμε να δραστηριοποιηθούμε στον χώρο των οπών φρούτων και λαχανικών με έδρα τη Χίδρα, γεγονός που αποτελεί ένα μεγάλο βήμα στην εξέλιξή μας στον χώρο. Ιδρύσαμε λοιπόν την εταιρεία μας Νέα Star Fruit, ΕΠΕ, με σκοπό να χαράξουμε ένα καλύτερο μέλλον, όχι μόνο για μας, αλλά και για την ευρύτερη περιοχή και τους κατοίκους της, αξιοποιώντας τη μεγάλη ποσότητα φρούτων και λαχανικών που παράγονται στην περιοχή μας. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσω το ελληνικό κράτος και το ελληνικό λαό για τη συμπαράσταση και την εμπιστοσύνη που μας έχουν επιδείξει όλα αυτά τα χρόνια παρουσίας μας στην Ελλάδα μέχρι και σήμερα. Και εμείς από το μέρος μας προσπαθούμε και θα προσπαθούμε συνεχώς να επιδεικνύουμε το σεβασμό για την εμπιστοσύνη που μας έχουν επιδείξει όλα αυτά τα χρόνια, πραγματοποιώντας μια μεγάλη επένδυση στην περιοχή. Ιδιαίτερη αναφορά πρέπει να γίνει για τους συνεργάτες μας στον χώρο της εταιρείας, με τους οποίους έχουμε μια πολύ καλή σχέση, με απότερο σκοπό όλων μας την άνοδο και την περιττέρω εξέλιξη της εταιρείας μας. Κάναμε λοιπόν πράξη μια σημαντική επένδυση υψηλού χρηματικού κόστους με ίδια κεφάλαια. Συγκεκριμένα, διαλογητήρια τελευταίας τεχνολογίας, σύγχρονους ψυχικούς θαλάμους, με χωρητικότητα περίπου 5 εκατομμύρια κιλά, με εξαιρετικό αποτέλεσμα στη συντήρηση, στους χώρους των γραφείων και το περιβάλλοντα χώρο, συνολικά περίπου 30.000 τετραγωνικά μέτρα. Όλα τα παραπάνω έγιναν πραγματικότητα μετά από πολύχρονη προσπάθεια, γεμάτη κόπους και θυσία, την περίοδο της κρίσης και ιδιαίτερα στο τομέα μας, με την ύπαρξη του εμπάργου προς τη Ρωσία, μιας από τις μεγαλύτερες και δυνατότερες αγορές του κόσμου. Ελπίζοντας για μία άλλη φορά να είναι αρρωγός μας το ελληνικό κράτος μέσω των επιδοτήσεων του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης για όλη αυτή την επένδυση που κάναμε, η οποία προσφέρει ένα ασφαλές μέλλον όχι μόνο σε εμάς, αλλά και στους παραγωγούς μας, στους εργαζόμενους, στην εταιρεία και στους συνεργάτες μας. Σκοπός της επενδυτικής μας προσπάθειας είναι να ανεβάσουμε το επίπεδο των προσφερόμενων προϊόντων σε μεγάλη κλίμακα που να ανταποκρίνεται στα νέα στάνταρ της ευρωπαϊκής και της παγκόσμιας αγοράς. Δεν είναι καθόλου τυχαία η άνοδος του τζίρου μας τα τελευταία 5 χρόνια στα 15 εκατομμύρια ευρώ ετησίως, με απασχόληση περίπου 100 εργαζομένων από την περιοχή μας, τη συνεργασία μας με πάνω από 800 παραγωγούς από όλη την Ελλάδα, με διάφορες ποικιλίες αγροτικών προϊόντων όπως τα κεράσια, τα βερίκοκα, τα ροδάκινα, νεκταρίνια, δαμάσκηνα, αγλάδια, σταφύλια, μήλα, ακτινίδια, εσπυριδοειδή και λαχανικά. Όλα τα παραπάνω μας έχουν δώσει όθηση ώστε η παρουσία μας πλέον στις μεγαλύτερες αγορές του κόσμου, όπως η Ιταλία, όπως η Ισπανία, Ηνωμένο Βασίλειο, Πολωνία, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, Καναδά, Χιλή, Σαουδική Αραβία, Αίγυπτος, Ινδία, Κίνα να αποτελεί γεγονός ανάπτυξης, καθώς επίσης μεγάλη στήριξη για μας αποτελεί η πολύχρονη συνεργασία μας με ποιοτικές εταιρείες από τη Ρουμανία, από τη Βουλγαρία, από την Ουγγαρία, Μολδαβία, Ουκρανία, Λιθουανία, Μαυροβούνιο, Σερβία και Αλβανία, με διάρκεια από τα πρώτα μας χρόνια της δραστηριότητάς μας. Για άλλη μια φορά θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά με την ευκαιρία που μου δίνεται το ελληνικό κράτος και τους Έλληνες για τη μεγάλη στήριξη που μας έχουν προσφέρει, καθώς ήρθαμε από μια ξένη χώρα που αντιμετώπιζε δυσκολίες εξαιτίας της άσχημης πολιτικής κατάστασης για πάνω από 40 χρόνια. Αλλά νιώθουμε πλέον την Ελλάδα πατρίδα μας, γιατί καθημερινά βιώνουμε την αγάπη και το σεβασμό όλων. Σας ευχαριστώ πολύ και εύχομαι σε όλους υγεία και αισιοδοξία για ένα καλύτερο αύριο.